Κύριε Βόζεντερ, σας καλωσορίζουμε με ιδιαίτερη χαρά στη σημερινή μας συνάντηση. Για εμάς τους μαθητές, η παρουσία σας αποτελεί πολύτιμη ευκαιρία να συζητήσουμε θέματα για τη δημοκρατία και την Ευρώπη. Εγώ να αντιφωνήσω, εγώ ευχαριστώ πολύ, είναι τιμή μου να μιλάω στα παιδιά. Το έχω εγκαινιάσει από το 2014 ως Ευρωβουλευτής. Θεωρώ ότι τα νέα παιδιά έχουν πολύ περισσότερο ενδιαφέρον από όσο νομίζουμε οι μεγαλύτεροι για την Ευρώπη, για τη θέση της χώρας μας στην Ευρώπη και για τη δημοκρατία. Μια και είμαστε εδώ στον τόπο που γέννησε τη δημοκρατία. Βρισκόμαστε στην Πνίκα, στον χώρο όπου γεννήθηκε η δημοκρατία. Ποια συναισθήματά σας γεννιούνται και πώς συνδέεται αυτό τον ιστορικό χώρο με τον αγώνα που δίνεται σήμερα από τους Ευρωβουλευτές για τη δημοκρατία? Καταρχάς να πούμε ότι όχι μόνο γεννήθηκε η δημοκρατία, αλλά μας πιστώνεται στην Ευρώπη ότι η Ελλάδα, όταν μιλάμε για Ελλάδα, μιλάμε για δημοκρατία. Μιλάμε για Περικλή, μιλάμε για Δημοσθένη, μιλάμε για Ηρόδοτο, μιλάμε για οτιδήποτε αφορά στην αρχαία Ελλάδα, εκεί που γεννήθηκε η δημοκρατία. Σήμερα η δημοκρατία γκριζάρει σε μεγάλο βαθμό και είναι πολύ κρίσιμη η ερώτηση. Όχι στην Ελλάδα κατά ανάγκη, σε όλη την Ευρώπη. Ο ρόλος του Ευρωβουλευτή, οι δυνατότητες που έχει και η σημασία για τη χώρα μας και για την Ευρώπη πρέπει διαζώσεις ή διαδικτυακά, όταν προέκυψε και το πρόβλημα της πανδημίας, να ενημερώνονται τα παιδιά. Τα παιδιά στη της δική σας γενιά, στον πυρήνα της εφηβείας, παιδιά που έχουν ενδιαφέροντα για την επόμενη μέρα και για το τι μας επιφυλάσσει η χώρα μας για τις επόμενες γενιές μέσα από την Ευρώπη και η ίδια η Ευρώπη. Τι είναι, πώς στέκεται, πού στέκεται, αν μπορούμε να ελπίζουμε σε μια καλύτερη Ελλάδα και μια καλύτερη Ευρώπη και με ποιες προϋποθέσεις. Έτσι λοιπόν το ξεκίνησα. Σήμερα βρισκόμαστε στον πυρήνα της Ευρώπης. Θα σας έχουν πει εδώ, τα ξέρετε άλλωστε, ότι εδώ γεννήθηκε η δημοκρατία. Εδώ ήταν η πρώτη εκκλησία του Δήμου, στην Πνίκα, όπου υπήρχαν ρήτορες όπως ο Δημοσθένης, πολιτικοί όπως ο Περικλής, στρατηγοί όπως ο Μιλτιάδης, άνθρωποι οι οποίοι ακούγονταν και τότε που, επειδή έχουμε και ένα πλαίσιο συζήτησης για την ισότητα και τα θεμελιώδη δικαιώματα, όπου οι γυναίκες δεν είχαν δικαίωμα ψήφου, δεν είχαν πάρα πολλά δικαιώματα, τα οποία κατέκτησαν χρόνο με το χρόνο, αιώνες με τους αιώνες μάλλον καλύτερα, και φτάσαμε σε ένα επίπεδο σήμερα να μιλάμε για πλήρη ισότητα, διεκδικούμενη, που ακόμη δεν έχει κατακτηθεί, αλλά που σίγουρα εντάσσεται στα δικαιώματα, τα θεμελιώδη όλων των ανθρώπων. Έτσι, οι άνθρωποι πρέπει να διδάσκονται στον πυρήνα της εφηβείας ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι, δεν είναι ίδιοι, αλλά όλοι έχουν τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις και αυτά θα πρέπει να κατοχυρώνονται σε κάθε κράτος μέλος και σε όλη την Ευρώπη, στον πλανήτη καλύτερα, αλλά εκεί υπάρχουν, όπως ξέρετε, τεράστιες ανισότητες, τουλάχιστον όμως στην Ευρώπη, σε όλα τα κράτη-μέλη, υποχρεωτικό να θεσπίζονται και με νομοθετήματα, με πλαίσιο κανόνων, τα οποία θα πρέπει επιβεβλημένα να ακολουθούνται και οι αποκλίσεις να χαρακτηρίζονται ως μη νόμιμες πράξεις, ως παραβιάσεις, είτε αυτές διεκδικούνται εντός των τυχών είτε εκτός των τυχών. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σας καταρχάς τι κάνει ένας ευρωβουλευτής εκεί και γιατί πρέπει να εκλέγονται κατά την άποψή μου οι ευρωβουλευτές μας. Υπάρχει ένα ισχυρός αντίλογος για τη λίστα. Ξέρετε ότι πριν από το 2014 οι ευρωβουλευτές μας εκλέγονταν με λίστα. Οι λίστες καταρτίζονταν από τους επικεφαλείς των κομμάτων με μια κατάταξη ανάλογα το πόσες έδρες θα έπαιρναν, έτσι. Ένας αρχηγός κόμματος έβαζε τους 5 πρώτους, ας πούμε, αυτούς που θεωρούσε ότι έπρεπε να εκλεγούν. Ανάλογα με το ποσοστό που θα έπαιρνε το κόμμα, εκπροσωπούνταν τα κόμματα. Τώρα, από το 2014 και μετά, οι ευρωβουλευτές, τότε κατέβηκα και εγώ για πρώτη φορά, εκλέγονται από όλη την Ελλάδα. Οι ευρωβουλευτές λοιπόν μοιράζομαστε τις μεγάλες επιτροπές. Οι μεγάλες επιτροπές που περίπου πρέπει να τις ξέρετε, είναι Επιτροπή Συνοχής, η δική μας, θα αναφερθώ μετά, την μεταφορών, Επιτροπή για τα οικονομικά, Επιτροπή για το εμπόριο, Επιτροπή για τις διακρατικές σχέσεις, Επιτροπή για τα θεμελιώδη δικαιώματα, Επιτροπή για την ισότητα και των φύλων και τα δικαιώματα που αναπτύσσονται σύν το χρόνο. Σε αυτές οι Έλληνες ευρωβουλευτές, ανάλογα με την πολιτική ομάδα από την οποία προερχόμαστε, υπάρχει ένας καταμερισμός. Η διαφορά με το Εθνικό Κοινοβούλιο είναι ότι εκεί, στα εθνικά θέματα, είμαστε ενωμένοι σε μια γροθιά. Ποιος είναι ο ρόλος των νέων
στη λειτουργία και στο μέλλον του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου? Καταρχάς, ο ρόλος των νέων είναι να επιδιώκουν να εκλέγονται. Εγώ είμαι πολύ υπέρ των νέων ανθρώπων και ήμουν και στο Δικηγορικό Σύλλογο. Ήμουν 15 χρόνια σύμβουλος και από μικρή έπαιρνα κάποιους μικρότερους μαζί να πάρουν σταυρούς. Πρέπει να υπάρχουν νέοι πάντα στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Υπό μία προϋπόθεση, ότι ξέρουν να ακούν, να διαβάζουν και να ενημερώνονται λίγο για το τι έχει προηγηθεί. Από εκεί και πέρα, όποιος δεν εμπιστεύεται τους νέους σημαίνει ότι δεν πιστεύει ότι θα υπάρχουν επόμενες γενιές. Οι νέοι άνθρωποι έχουν μια παραγωγική σκέψη τρομερή. Εγώ γι' αυτό θαυμάζω τις καθηγήτριές σας πάντα. Είμαι και κόρη καθηγητού. Αν δεν ήμουν δικηγόρος, θα ήμουν καθηγήτρια. Το λατρεύω αυτό το επάγγελμα. Θεωρώ ότι ο δάσκαλος, δάσκαλοι είμαστε όλοι, έτσι δεν είναι? Όταν είναι από τον νηπιαγωγό που έχει τα μωράκια που δεν ξέρουν πού να περπατήσουν, μέχρι τους καθηγητές πανεπιστημίου, είναι δάσκαλοι. Και από αυτούς εξαρτώνται πολλά στη διαμόρφωση της προσωπικότητας των παιδιών. Αυτή η διαμορφωμένη προσωπικότητα πρέπει να μεταφράζεται στην ικανότητα να γεννά ιδέες. Και αυτές οι ιδέες παράγουν πολιτική. Ένας νέος ο οποίος θέλει να αρχίσει να ασχολείται με την πολιτική, τι προσόντα πρέπει να έχει? Καταρχάς, να διαβάζει. Δεν ξέρω τι θα σπουδάσει. Εγώ δεν είμαι πάντα υποχρεωτικό ότι θα πρέπει να έχεις και πτυχία και μεταπτυχιακά. Η πολιτική είναι και μέσα μας. Δεύτερον, να επικοινωνεί με τους ανθρώπους σε πρώτο πρόσωπο και να τους κοιτάει στα μάτια. Ειλικρινά, όχι για να το πάρουν οι κάμερες, εντάξει. Να ξέρεις ότι νοιάζομαι για την επόμενη μέρα και για αυτούς που είναι σαν και εμένα. Όχι κατά ανάγκη άλλες κατηγορίες, έτσι ξεκινούν οι νέοι άνθρωποι. Τι θα κάνω για τη γενιά μου, τι θα κάνω για τα όνειρά μου, τα οποία είναι 1, 2, 3. Πόσοι άλλοι τα μοιράζονται? Θέλω να το κάνω. Ενημερώνομαι τι έχουν κάνει οι προηγούμενοι, επιλέγω ένα αντικείμενο που μου αρέσει. Αυτό έχει να κάνει και με τις σπουδές μας, παιδιά. Άλλος θέλει να γίνει πολιτικός μηχανικός, άλλος θέλει να γίνει έμπορος, άλλος θέλει να γίνει δικηγόρος. Είμαστε και πολλοί από αυτό. Άλλος δικαστής. Δύσκολο κι αυτό, πάρα πολύ. Άλλος θέλει να γίνει γιατρός. Άλλος θέλει να γίνει μόνο πολιτικός. Εκεί δεν έχει συμβουλή να δώσει στον άνθρωπο. Θα πρέπει ο ίδιος να κάνει την αυτοκριτική του και να πει: μπορώ να το κάνω. Μπορώ εγώ να δουλέψω και για κάποιους άλλους και όχι μόνο για τον εαυτό μου. Τότε κάνω για την πολιτική. Μην παίρνετε παραδείγματα κάποια που χαρακτηρίζονται από άτομα που έχουν δυστυχώς, δεν είναι λίγα κι αυτά, έχουν κοιτάξει μόνο τον εαυτό τους. Αυτά δεν είναι παραδείγματα προς μίμηση, είναι παραδείγματα προς αποφυγή. Ο πολιτικός πρέπει να μοιράζει και τα όνειρά του και τις επιδιώξεις του με το συμφέρον των άλλων. Μόνο αυτό μπορώ να πω εγώ ως μάχημη δικηγόρος μια ζωή. Πριν αναφερθήκατε στη συμμετοχή των νέων στην πολιτική. Ομολογουμένως σε πολλές χώρες υπάρχουν υψηλά ποσοστά αποχής από τις εκλογές. Ποια είναι η κατάλληλη ηλικία, θεωρείτε, για να ψηφίζουν οι νέοι? Για τις ορισμένες χώρες είναι 16 ετών, στην Ελλάδα είναι 17. Ναι, αλλά θα σου πω όμως, Δημήτρη, άραγε η αποχή έχει να κάνει με μια ηλικιακή απόκληση? Όχι. Έχει να κάνει με την αποτυχία των γενναιών από την μετά τη δική μου και πρώτης δικής μου. Από τους ανθρώπους εκείνους που είχαν το τιμόνι στην καθοδήγηση, στη διακυβέρνηση των κρατών και απέτυχαν και απογοήτευσαν τους νέους ανθρώπους. Αν η αποχή εντοπίζεται στους νέους ανθρώπους, σημαίνει ότι κάθε κράτος μέρος έχει αποτύχει σε πολύ σημαντικούς τομείς και εκεί είναι το στίχημα της επόμενης μέρας. Γι' αυτό εγώ θέλω τους νέους στην πολιτική. Γιατί οι νέοι έχουν δικαίωμα να αποτύχουν σε κάποιες επιλογές, οι μεγαλύτεροι δεν έχουν. Δεν έχουν πια. Δεν υπάρχει συγχώρεση. Και εγώ είμαι πολύ αυστηρή σε αυτό. Αν ένας μου πει, πολίτης, κοίταξε, σε ψηφίσαμε για κάποια πράγματα. Λυπάμαι, με απογοήτευσες. Εγώ θα πρέπει την επόμενη μέρα να παραιτηθώ. Αν και έχουν αυξηθεί τα ποσοστά συμμετοχής των γυναικών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, πιστεύετε έχει επιτευχθεί ισότητα? Όχι. Ούτε έχει επιτευχθεί, ούτε είναι εύκολο να επιτευχθεί στο 100%. Σύμφωνα με τις επίσημες στατιστικές, θέλει ακόμη 60 χρόνια. Ό,τι ακούτε για το 100%. Έχουμε κάνει όμως πάρα πολύ σημαντικά βήματα. Και δίνουμε και παραδείγματα. Παραδείγματος χάρη, πέραν του ότι που σας είπα ότι είχαμε έχουμε την κυρία Μετσόλα, πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, μικρή χώρα, έτσι, αξιοκρατικά τελείως. Πρόεδρος η Φον ντερ Λάιεν, γυναίκα είναι. Οι αντιπρόεδροι που είναι 14, είναι 7 γυναίκες, 7 άντρες στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Εκεί έχουμε την απόλυτη ισότητα. Και είναι και η συμμετοχή μέσα στον χάρτη, είμαστε 40-43%. 39% τελευταίες εκλογές. 43% ήταν οι προηγούμενες, Ναι, κάποιες δεν μειώθηκε βάλουν. λίγο. Κοπέλες, ναι, εντάξει. Είναι όμως, εδώ έχουμε 23% στην Ελλάδα.
Παράδεκτο. Έχουμε 13 περιφέρειες, δεν υπάρχει γυναίκα περιφερειάρχης, ούτε μία. Και δεν ξέρω πόσοι δήμοι. 332 δήμοι και οι γυναίκες είναι καμιά 15. Ναι, αυτό δεν είναι ισότητα. Είναι πλήρης ανισότητα. Αλλά επειδή το βάζει το θέμα και είναι αυτό στο οποίο έχω δουλέψει πάρα πολύ. Και έχουμε πολλές. Και μάλιστα περασμένη θητεία είχαμε πρόεδρο άντρα στην Επιτροπή Γυναικείων Θεμάτων και Ισότητας των Φύλων, ένα πολύ υποστηρικτικό συνάδελφο. Φταίμε κι εμείς οι γυναίκες. Φταίμε. Στο βαθμό που δεν διεκδικούμε όσο μπορούμε. Μπορούμε πάρα πολλά να κάνουμε. Εγώ δεν αστερνίζομαι αυτό που λένε πίσω από έναν άντρα, πάντα βρίσκεται μια ισχυρή γυναίκα, δεν μας συμφέρει αυτό. Πάντα υπάρχει μια ισχυρή γυναίκα η οποία δεν μπαίνει μπροστά, διότι δεν μπορεί πολλές φορές να διανοηθεί ότι θα τα καταφέρει σε όλα τα επίπεδα με το ίδιο αποτελεσματικό τρόπο. Κι όμως μπορούμε. Μπορούμε. Παραδείγματα, εγώ δεν φέρω τον εαυτό μου, γιατί εγώ δεν είμαι μάνα. Έτσι, δεν έτυχε να γίνω μάνα. Αλλά θα σας πω χιλιάδες γύρω μας, εκατοντάδες χιλιάδες, εκατομμύρια γυναίκες και μητέρες και σύντροφοι και επιχειρηματίες και πολιτικοί, όλα σε ένα πρόσωπο. Μπορούμε να τα καταφέρουμε. Πολλές φορές στις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι ευρωβουλευτές για να υπάρξει μια ουσιαστική συνεννόηση μεταξύ τους. Οπότε αναρωτιέμαι πόσο δύσκολο είναι να υπάρξει μια συνεννόηση μεταξύ τόσων πολλών χωρών και διαφορετικών απόψεων και ποια μέτρα παίρνει η Ευρωπαϊκή Ένωση έτσι ώστε να λαμβάνουν πάντα οι χώρες τη βέλτιστη, την καλύτερη απόφαση. Μέσω των συμβιβασμών, το είπα πριν, δηλαδή σε μια έκθεση την οποία αναλαμβάνει ένας Βέλγος, υποτίθεται πρέπει να είναι αντικειμενική, να πάρει όλα τα στοιχεία που αφορούν στο αντικείμενο από όλα τα κράτη-μέλη. Αλλά δεν μπορεί να καταλήξει σε κάτι που να είναι απόλυτα συνεννοητικό. Εκεί τι γίνεται. Οι συνεργασίες με τους σκιώδεις εισηγητές, πάντα είναι ο εισηγητής και οι σκιώδεις από τις άλλες πολιτικές ομάδες, που είναι και από διαφορετικά κράτη-μέλη. Εκείνοι μέσω των τροπολογιών βάζουν εκείνες τις πρόνοιες που πρέπει να έχει το νομοθέτημα και το οποίο μπορεί να έχει αποκλίνοντα στοιχεία από την κεντρική, από την ραχοκοκαλιά της νομοθεσίας ή συγκλίνοντα. Εκεί με lobbying μεταξύ των συναδέλφων γίνεται ο συμβασμός. Με βάση τις γνώσεις και την εμπειρία σας, έχετε διαπιστώσει κάποιες ανησυχητικές καταστάσεις εντός των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συνέπεια των οποίων να είναι πιθανός κίνδυνος κλονισμού των αρχών της δημοκρατίας αλλά και του κράτους δικαίου? Όχι σε βαθμό που να κλονιστεί το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Ούτε το πιστεύω, ούτε το έχω δει. Αν το είχα δει, θα σας έλεγα υπάρχει ένας κίνδυνος. Στην άλλη πλευρά, ο φόβος φυλάει τα έρμα που λέμε. Διότι τα οικονομικά συμφέροντα είναι τέτοια που κανέναν δεν συμφέρει να καταρρεύσει το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Κανέναν από εκείνους οι οποίοι το βλέπουν για να το κρίνουν. Ακόμη και οι ακροδεξιοί και οι ακροαριστεροί, γιατί έχουμε άκρα τα οποία έχουν αναπτυχθεί από τις κακές πολιτικές ημών των δημοκρατών. Έχουν αναπτυχθεί ακραίες φωνές. Ο λαϊκισμός είναι μια μέθοδος προπαγάνδας και πλήσης εγκεφάλου. Υπαρκτή σε όλα τα κράτη-μέλη. Και βλέπουμε από όλες τις χώρες αναπτύσσονται ακραίες φωνές. Δεν είναι όμως ποτέ τόσες ώστε να διαμορφώσουν αποφάσεις. Ευτυχώς. Το φοβηθήκαμε αυτό στην αρχή αυτής της θητείας. Αλλά ακούγονται, είναι ηχηρές, είναι υβριστικές, είναι λαϊκιστικές, ακυρώνονται στην πορεία. Δεν μπορούν να επηρεάσουν τις αποφάσεις μας. Οι αποφάσεις των δημοκρατικών κομμάτων είναι εκείνες που σχηματίζουν τις μεγάλες πλειοψηφίες. Δίνετε σε ένα νεαρό κορίτσι που θέλει να ακολουθήσει μια πολιτική πορεία όπως εσείς. Να μην την ακολουθήσει όπως εγώ. Να κάνει και οικογένεια. Είμαι πολύ υπέρ της οικογένειας. Προέρχομαι από μια πολύ αγαπημένη οικογένεια. Εγώ δεν έκανα, δεν έχει σημασία για ποιο λόγο, αλλά να κάνει οικογένεια, να παλέψει το όνειρό της, να πάει στην πολιτική και όσο πιο ψηλά μπορεί να φτάσει. Το όλο ψηλότερα να ανεβαίνουμε, όλο μακρύτερα να κοιτάζουμε που ο ποιητής, για μένα είναι οδηγός. Το έχω γράψει και στο γραφείο μου. Έτσι. Και το εάν αριστεύει πάει σε όλους μας. Πρώτα παίρνετε παράδειγμα από τους καθηγητές σας, από τους γονείς σας οπωσδήποτε, από τους φίλους σας, αλλά σας λέω και πάλι, να μην έχετε πρότυπο μια γυναίκα που δεν έκανε και οικογένεια, να κάνει την οικογένεια και να την υποστηρίζετε.